Ορθόδοξου Συναγερμού Θανάσιου Πλεύρης. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριοι συνάδελφοι, όταν μιλάμε για την Εθνική Σχολή Δικαστών, αυτομάτως αναφερόμαστε στους ανθρώπους οι οποίοι καλούνται να εφαρμόσουν αυτά που ψηφίζουμε εμείς εδώ μέσα. Η δικαστική εξουσία είναι αυτή η οποία καλείται όχι να νομοθετεί όπως κάνει η Βουλή, αλλά να εφαρμόσει τους νόμους και να τους εφαρμόσει κατά τρόπο σωστό και δίκαιο. Για να γίνει αυτό, πρέπει να ξεκινούμε ότι πρέπει να έχουμε μια εμπέδωση της νομιμότητας. Και πραγματικά, αυτό που γίνεται σήμερα στη σχολή, η οποία βγάζει τους δικαστές στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, είναι εμπέδωση της νομιμότητας. Είναι εμπέδωση της νομιμότητας να έχουμε επιτρέψει σε ανθρώπους που βρίσκονται παράνομα στη χώρα, με την καθοδήγηση της φοιτητικής νεολαίας του ΣΥΡΙΖΑ και του Φόρου Μεταναστών, να καταλύουν το ελληνικό κράτος. Να καταλύουν το ελληνικό κράτος. Αρνείστε ότι είναι φοιτητές. Αρνείστε ότι είναι φοιτητές. Να το πείτε. Παρακαλώ. Ο πρόεδρος του Φόρου Μεταναστών μέλος σας είναι, κύριε Δρίτσα. Άστε τις προβοκάτσες. Κύριοι συνάδελφοι, αυτή τη στιγμή έχουμε ανθρώπους που διακινούν λαθρομετανάστες. Όταν πιάσουμε έναν ταξιτζή, ο οποίος... Παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, Παρακαλώ. Κύριε Πλεύρη. Κύριε Δρίτσα, παρακαλώ. Καθίστε. Τι παρακαλείτε. Εμένα παρακαλείτε γιατί. Μπράβο. Γιατί διακόπτετε και πάλι. Μα δεν με αφήνετε να μιλήσω. Παρακαλώ, κύριε Δρίτσα, καθίστε. Δεν έχετε το λόγο. Και παρακαλώ, κύριε Πλεύρη. Παρακαλώ, κύριε. Μα δεν προλαβαίνω από εσάς να κάνω παρέμβαση, κύριε Δρίτσα. Κύριε Πλεύρη, θα παρακαλούσα πάρα πολύ να απευθύνεστε στο σώμα και στο Προεδρείο, για το Προεδρείο να μιλείτε και παρακαλώ να μιλήσουμε για το θέμα που έχουμε. Ωραία. Παρακαλώ, κύριε Δρίτσα. Παρακαλώ, κύριε Δρίτσα, παρακαλώ, δεν έχετε το λόγο. Παρακαλώ. Και παρακαλώ, κύριε Πλεύρη, να μιλάμε για το νομοσχέδιο. Κύριοι συνάδελφοι, αυτή τη στιγμή έχουμε διάπραξα διακίνηση λαθρομεταναστών. Άρθρο 88, παράγραφος 1 του νόμου 3386 του 05, όπως τροποποιήθηκε από το άρθρο 48, παράγραφος 4 του νόμου 3772 του 09. Εάν πιάσετε έναν ταξιτζή να μεταφέρει 5 λαθρομετανάστες, έχουμε κακούργημα. Και αυτή τη στιγμή έχει μεταφορά 220 λαθρομεταναστών με πλοίο, κίνησή τους από συγκεκριμένες ομάδες που έχουν αναλάβει την οργάνωση και μέσα στη νομική σχολή συντελείται αυτόφορο κακούργημα και δεν χρειάζεται καμία άδεια από τις Βρυτανικές αρχές για να επέμβει. Έχουμε αυτόφορο κακούργημα διακίνησης λαθρομεταναστών. Κύριε Υπουργέ, ένα δεύτερο θέμα που θέλω να θίξω που έχει άμεση σχέση με το παρόν νομοσχέδιο είναι ότι κάνατε κάποιες εξαγγελίες σχετικά με τον νόμο περί ευθύνης υπουργών. Και πραγματικά, μέσα στα πλαίσια τα σφιχτικά του συντάγματος, προσωπικά οφείλω να αναγνωρίσω ότι κάνετε ό,τι σας επιτρέπει το Σύνταγμα για να γίνει δικαιότερος αυτός ο νόμος. Είπατε όμως κάτι με το οποίο θα συμφωνήσω απόλυτα. Λέτε ότι δεν φταίνε οι νόμοι, διότι πράγματι και ο νόμος περί ευθύνης υπουργών, πέρα από όλες τις ατέλειες που είχε, άμα εφαρμοζόταν, δηλαδή άμα δεν είχε κλείσει η Βουλή, δεν θα είχε επέλθει εξάλληψη του αξιοπίνου. Αυτή τη στιγμή όμως μας δίνεται μια ευκαιρία και δεν είδα να τοποθετείτε το σώμα. Ο συνάδελφος ο κύριος Κοντός κάνει χρήση του άρθρου 86 παράγραφος 5 και ζητάει τη σύσταση της Επιτροπής που θα εξετάσει στην ουσία την υπόθεση. Γνωρίζω ότι δεν είναι δικό σας θέμα. Δεν είναι θέμα της κυβέρνησης, είναι θέμα του Προέδρου της Βουλής. Αλλά πραγματικά, εάν πιστεύουμε ότι σε αυτή τη χώρα πρέπει να έρθει διαφάνεια και από τη στιγμή που ο συνάδελφος ζητά προκειμένου να φύγουν οι κοιλίδες οι οποίες υπάρχουν και λέει ότι εμένα ουσιαστικά με κατηγορούν ότι γλίτωσα γιατί υπήρξε εξάλληψη του αξιοπίνου, από εκεί να ξεκινήσουμε.
Ας εφαρμόσουμε έστω και αυτήν τη μικρή δυνατότητα που δίνει ο νόμος, και αφού είχε το θάρρος ένας από τους συναδέλφους που κατηγορούνταν να ζητήσει την εφαρμογή της, προκειμένου έστω και χωρίς να υπάρχουν κυρώσεις, διότι τα δικήματα έχουν παραγραφεί, όπως σας λέγαμε από αυτό εδώ το έδρανο, και δεν ήθελε να εξετάσει η πλειοψηφία του ΠΑΣΟΚ. Ακόμα λοιπόν ας αξιοποιήσουμε αυτή τη δυνατότητα ώστε να σώσουμε την τιμή του πολιτικού κόσμου. Είναι κυρίως έκκληση προς το Προεδρείο της Βουλής, αλλά θεωρώ ότι και ο Υπουργός Δικαιοσύνης μπορεί να έχει άποψη σε αυτό το θέμα από τη στιγμή που ξεκινά θεσμικές αλλαγές αναφορικά με τον νόμο περί ευθύνης υπουργών. Ερχόμαστε τώρα στο παρόν νομοσχέδιο. Το παρόν νομοσχέδιο, κύριε Υπουργέ, εμείς θα το ψηφίσουμε επί της αρχής. Η βασική μας ένσταση ήταν, και αναφέρθηκε και από τον εισηγητή της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ότι πριν 2 χρόνια ήρθε ένα νομοσχέδιο για την Εθνική Σχολή Δικαστών, δεν δοκιμάστηκε όσο έπρεπε. Από τη στιγμή όμως που εμείς βλέπουμε ότι οι διατάξεις οι οποίες έρχονται είναι καλύτερες από τις προηγούμενες, θα τις στηρίξουμε. Όπου έχουμε διαφωνίες στη συζήτηση για τα άρθρα θα τοποθετηθούμε, αλλά σε πρώτη φάση θεωρούμε ότι τόσο το γεγονός, με τη φόρμουλα την οποία βρήκατε, της παρουσίας του ελεγκτικού συνεδρίου στον έλεγχο των οικονομικών, όσο και της αποκλειστικής παρουσίας του Διευθυντή της Εθνικής Σχολής Δικαστών, διότι πραγματικά είναι αστείο να νομοθετούμε σε αυτό ότι ο Διευθυντής της Εθνικής Σχολής Δικαστών πρέπει να βρίσκεται εκεί πέρα, αλλά φτάσαμε στο σημείο σε αυτή τη χώρα να νομοθετούμε και αυτό, όσο και ο διαχωρισμός κατευθύνσεως οι οποίες κάνετε με τα συμβούλια, όπου πρέπει να υπάρχει συμβούλιο για την πολιτική και ποινική δικονομία, όπως και για την πολιτική και ποινική κατεύθυνση, όπως και για τη διοικητική κατεύθυνση, από τη στιγμή που ούτως ή άλλως με αυτόν τον τρόπο αργότερα τοποθετούνται και οι δικαστές, θεωρούμε ότι είναι σωστές τομές. Εάν μιλήσουμε τώρα γενικώς, και το αντιλαμβάνεστε κι εσείς, πραγματικά σε μια μελλοντική αναθεώρηση του συντάγματος, η οποία καλό θα ήταν να βρούμε φόρμουλα να γίνει και πιο γρήγορα, στο μέτρο βέβαια του επιτρεπτού από τις προθεσμίες, θα πρέπει να εξεταστούν όλα αυτά τα θέματα που τέθηκαν εδώ πέρα, και μπορώ να πω ότι τέθηκαν και από τον συνάδελφο τον κύριο Κιώκα, κατά πόσο δηλαδή είναι πραγματικά ανεξάρτητη η δικαιοσύνη, όταν η βάση της, η ίδια δηλαδή ο διορισμός της ηγεσίας της δικαιοσύνης, βρίσκεται σε άμεση εξάρτηση με την εκτελεστική εξουσία. Προσπαθήσατε να κάνετε μια διεύρυνση με την νομοθετική, ατυχής κατά την άποψή μας στην εφαρμογή της, διότι το ζήσατε και εσείς, κύριε Υπουργέ, όπως γίνεται αυτή η διαδικασία μέσα στην αίθουσα της διάσκεψης των Προέδρων, ουσιαστικά να περνούν συνέντευξη άνθρωποι που έχουν 25 και 30 χρόνια στο σώμα. Και σας φέρνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ότι το συνδικαλιστικό μου όργανο, ο Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών, δηλαδή, δεν με έχει κρίνει εμένα να μπορώ να δικάζω στον Άριο Πάγο. Είμαι δικηγόρος παρεφέτες και όταν βρίσκομαι στη διάσκεψη των Προέδρων μπορώ να έχω άποψη και να διατυπώνω άποψη για αυτόν ο οποίος θα γίνει αντιεισαγγελέας στον Άριο Πάγο. Δηλαδή δεν έχω τη δυνατότητα, σύμφωνα με το συνδικαλιστικό μου όργανο, να δικάζω στον Άριο Πάγο, αλλά έχω τη δυνατότητα, σύμφωνα με τη διάσκεψη των Προέδρων, να μπορώ να έχω άποψη για ποιοι θα γίνουν εισαγγελείς αντισυνταγγελείς στον Άριο Πάγο. Αυτή όλη η διαδικασία είναι προσβλητικό στο σώμα. Σε μια λοιπόν πραγματικά αναθεώρηση εκβάθρων πρέπει να φύγουμε από τον ομφάλιο λόρο που συνδέει νομοθετική, εκτελεστική και δικαστική εξουσία, και πραγματικά οι τρεις εξουσίες να έχουν διακριτούς ρόλους. Σε πρώτη φάση λοιπόν πρέπει να αποκοπεί ο ομφάλιος λόρος με τη δικαστική εξουσία, και αργότερα, και εκεί ίσως θα ήταν μια τομή στο όλο σύστημα, θα έπρεπε να κοπεί και ο ομφάλιος λόρος της εκτελεστικής με την νομοθετική εξουσία. Η εκτελεστική εξουσία πρέπει να εξαρτά την ψήφο της από τη Βουλή, δεν είναι δυνατόν όμως να υπάρχει αυτή η σύμπλευση, ώστε ουσιαστικά αυτός που είναι υπουργός να μπορεί να ψηφίζει και για τα νομοσχέδια τα οποία φέρνει. Θα πρέπει να πάμε σε μια αναθεώρηση όλα αυτά τα θέματα, και ως τότε εμείς θα στηρίζουμε κάθε προσπάθεια που θεωρούμε ότι έστω και αποσπασματικά πηγαίνει προς την καλύτερη κατεύθυνση. Η Εθνική Σχολή Δικαστών, κύριε Υπουργέ, πραγματικά πρέπει να πηγαίνει στην κατεύθυνση ώστε να βγαίνουν σωστοί δικαστές σε αυτήν εδώ τη χώρα. Δεν θεωρώ ότι γίνονται σημαντικές τομές με το παρόν νομοσχέδιο, αλλά κάποιες δυσλειτουργίες οι οποίες υπήρχαν,
οδηγούνται σε μια καλύτερη κατεύθυνση. Επί της αρχής εμείς βλέπουμε μια διαφωνία την οποία σας εκθέσαμε. Εσείς βέβαια είστε της αντίληψης ότι μέσα από το νόμο θα πρέπει να ρυθμίζονται όλα τα θέματα, ακόμα και πώς θα είναι το εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Εμείς θεωρούμε ότι θα μπορούσαμε ένα προδωρικό διάταγμα να εξεταστεί αυτό το θέμα ή σε κάθε περίπτωση να υπάρχει η δυνατότητα η σχολή να καθορίζει το πρόγραμμά της. Δίνεται τη δυνατότητα να διδάσκουν εκεί πέρα άνθρωποι οι οποίοι θα είναι και δικηγόροι με πολυετή πείρα, θα είναι δικαστές, θα είναι καθηγητές πανεπιστημίου. Θεωρώ ότι αυτά τα δύο συμβούλια που συγκροτούνται από μόνα τους έχουν τις δυνατότητες να καθορίζουν το πρόγραμμα. Οπωσδήποτε ο νομοθέτης να έχει ένα βασικό σκελετό, αλλά να μπαίνουμε και στη διαδικασία να ρυθμίζουμε το πόσο της 100 θα είναι πολλαπλών ερωτήσεων, απαντήσεις, πολλαπλών ερωτήσεων, εξετάσεις, πόσο θα επηρεάζει το κάθε μάθημα τον τελικό βαθμό. Θεωρώ ότι ήταν θέματα που θα μπορούσαν να λυθούν από την ίδια την Εθνική Σχολή Δικαστών. Έγινε μια μεγάλη κουβέντα για το θέμα του κοινωνικού ελέγχου που πρέπει να υπάρχει. Εκεί πέρα εμείς εκφράσαμε την ένστασή μας ότι δεν είναι δυνατόν. Κοινωνικός έλεγχος είναι μια θεωρητική έννοια που δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πρέπει στους δικαστές να μπαίνουμε σε μια λογική κοινωνικού ελέγχου. Δηλαδή υπάρχει κάποιος φόβος ως προς την Εθνική Σχολή Δικαστών. Υπάρχει κάποιος φόβος. Στους ορκωτούς ελεγκτές γίνεται κάποιος κοινωνικός έλεγχος. Ποιοι θα είναι αυτοί που θα βγουν ορκωτοί ελεγκτές. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτή την αιμονή και το φόβο που πολλές φορές υπάρχει. Όπως και κατά την άποψή μας θα πρέπει να μην φοβηθούμε να δώσουμε περισσότερες πρωτοβουλίες στην Εθνική Σχολή Δικαστών, να καθορίζει κατά τέτοιο τρόπο τη διαδικασία, ώστε να μην παρατηρείται το φαινόμενο, όπως μας είπαν οι ίδιοι φορείς, ότι να μην είναι ένα μεταπτυχιακό απλώς περαιτέρω η διαδικασία στην Εθνική Σχολή Δικαστών, αλλά να είναι ένας ουσιαστικός προθάλαμος, ώστε κάποιος να μπει μέσα στο δικαστικό σώμα. Και όταν λέμε Εθνική Σχολή Δικαστών, μην ξεχνάμε ότι απευθυνόμαστε σε ανθρώπους που έχουν τελειώσει τη Νομική Σχολή Αθηνών, έχουν κάνει άσκηση, έχουν κάνει 2 χρόνια δικηγορία. Δηλαδή, δεν θα πρέπει να έχει μια κατεύθυνση η Εθνική Σχολή Δικαστών τόσο διαμόρφωσης χαρακτήρων όπως γίνεται, γιατί θεωρούμε ότι είναι διαμορφωμένος αυτός ο χαρακτήρας, αλλά περισσότερο τεχνικά θέματα, πόσο άλλος θα έχει καλύτερη αντίληψη, καλύτερη επάρκεια στα δύσκολα και σύνθετα θέματα που καλείται να αντιμετωπίσει ο σημερινός δικαστής, ειδικά σε συνθήκες που υπάρχουν σύζευξη νομοθετικών κειμένων με διεθνή κείμενα και πρέπει η κατάρτιση των δικαστών να είναι η καλύτερη δυνατή. Και εμείς, κύριε Υπουργέ, πολλές φορές έχουμε πει ότι δεν είμαστε υπέρ της αύξησης των δικαστών, όπως συχνά λέγεται. Δεν θεωρούμε ότι η αύξηση των δικαστών θα λύσει το πρόβλημα της πίεσης που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε όλους τους τομείς της δικαιοσύνης, και στην πολιτική και στην ποινική και στη διοικητική. Εμείς πιστεύουμε στην καλή ποιότητα των δικαστών. Θέλουμε να βγαίνουν οι δικαστές που βγαίνουν, αλλά αυτοί οι δικαστές που θα βγαίνουν κατά τέτοιο τρόπο που θα μπορούν να ανταποκριθούν. Δεν θέλουμε μια παραγωγή δικαστών η οποία θα έχει επίπτωση στην μείωση της ποιότητας της δικαστικής προστασίας που απολαμβάνουν οι πολίτες στη χώρα. Αντιθέτως, θέλουμε να υπάρχουν εχέγγυα για τους δικαστές οι οποίοι θα δικάζουν, που και την αμεροληψία θα έχουν, αλλά και τις γνώσεις και την κατάρτιση να μπορούν να δικάσουν. Και αυτοί οι δικαστές που θα βγαίνουν θα πρέπει να έχουν αντίστοιχα και τις αμοιβές τις οποίες πρέπει, όχι σε μια λογική που πολλές φορές ακούγεται, διότι η αμοιβή έχει εξάρτηση με την αμεροληψία, η αμοιβή έχει εξάρτηση με την αξιοκρατία. Πρέπει να λέμε ότι όποιος ακολουθήσει όλη αυτή τη διαδικασία και είναι δικαστής ή εισαγγελέας, θα πρέπει να αμείβεται ανάλογα, γιατί ακριβώς αντιλαμβανόμαστε ότι το έργο το οποίο κάνει έχει μία σπουδαιότητα. Σε ένα θέμα το οποίο αναφέρθηκε και θα το δούμε στα άρθρα που μας έχει προβληματίσει, είναι ουσιαστικά αυτό το οποίο περιορίζεται πλέον στις εξετάσεις που βγαίνουν από τη σχολή. Όχι περιορίζεται, καταργείται τις προφορικές εξετάσεις. Πραγματικά μας έχει δημιουργήσει έναν έντονο προβληματισμό, διότι καταλαβαίνουμε τη σκοπιμότητα ότι οι γραπτές εξετάσεις οπωσδήποτε έχουν μεγαλύτερα εχέγγυα αμεροληψίας, αλλά από την άλλη πλευρά, κύριε Υπουργέ, πρέπει να το σκεφτείτε, γιατί τουλάχιστον, να σας φέρω ένα παράδειγμα για τον εισαγγελικό κλάδο, δεν μπορώ να φανταστώ
πώς θα αξιολογήσουμε έναν εισαγγελέα, ο οποίος αύριο το πρωί θα πρέπει να αγορεύει, να κάνει πρόταση και να μην εξετάσουμε και τη δυνατότητά του, την ετυμολογία στο θέμα των προφορικών εξετάσεων. Είναι ίσως κάτι που πρέπει να το εξετάσουμε. Για το δεύτερο κομμάτι του νομοσχεδίου, για το Ινστιτούτο, δεν θα έχουμε ιδιαίτερες παρατηρήσεις. Αντιλαμβανόμαστε ότι είναι ένα σημαντικό Ινστιτούτο που έχει προσφέρει πάρα πολύ στο θέμα του διεθνούς δημοσίου δικαίου και πιστεύουμε ότι πρέπει από τη στιγμή που υπήρχαν αυτές οι κατευθύνσεις να ρυθμιστεί όπως το ρυθμίζεται. Και για να ολοκληρώσω, ένα μεγάλο θέμα που μπορεί να ενδιαφέρει και την αρχή του νομοσχεδίου είναι το θέμα το οποίο κάνετε με τους ασκουμένους δικηγόρους. Αυτή τη στιγμή δίνεται τη δυνατότητα, κύριε Πρόεδρε, ένα λεπτό, γιατί ούτως ή άλλως διεκόπη τουλάχιστον για 2-2,5 λεπτά κατά την τοποθέτησή μου. Μην αρχίζουμε και λέμε. Ένα λεπτό θα χρειάζομαι. Για το θέμα των ασκουμένων, για το θέμα των ασκουμένων δικηγόρων. Αυτή τη στιγμή δίνεται τη δυνατότητα ένα εξάμηνο της άσκησης να γίνεται στα πρωτοδικεία της χώρας. Το σκεπτικό εμείς μπορούμε να το καταλάβουμε. Πραγματικά το να βρεθεί ένας ασκούμενος δικηγόρος για ένα μικρό κομμάτι της άσκησης του στα πρωτοδικεία της χώρας, οπωσδήποτε, είναι σημαντικό και για την γνώση του αντικειμένου. Ο φόβος ο οποίος ανακύπτει είναι μήπως τελικά αυτή όλη η διαδικασία γίνεται απλώς για να καλυφθούν ανάγκες που δεν μπορούν να καλυφθούν λόγω των ελλείψεων οι οποίες παρατηρούνται. Θα πρέπει λοιπόν, κύριε Υπουργέ, όχι βέβαια στο επίπεδο του νόμου, αλλά στο επίπεδο της υλοποίησης του άρθρου του συγκεκριμένου, να είναι τέτοιας φύσεως τα καθήκοντα της άσκησης των δικηγόρων στα πλαίσια του πρωτοδικείου, ώστε πραγματικά να έχουν άμεση σχέση με αυτό που θα κάνουν στην πορεία, δηλαδή με την άσκηση της δικηγορίας, και όχι να έχουν σχέση, και όχι να έχουν σχέση με την γραμματιακή ενδεχομένως υποστήριξη ή τη λύση άλλων θεμάτων τα οποία είναι ξένα προς την δικηγορική πράξη. Με αυτές τις σκέψεις, κύριε Υπουργέ, εμείς θα ψηφίσουμε επί της αρχής για το νομοσχέδιο και κατά τη συζήτηση στα άρθρα θα τοποθετηθούμε αναλυτικά για τις διαφωνίες τις οποίες έχουμε. Το λόγο έχει